Λοιπόν, παιδιά, καλησπέρα. Είμαι ο Top Νίκος και σήμερα αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο Flex City που κάνω. Γενικά θα ανεβάζω γενικά στο κανάλι μου γενικά διάφορα βίντεο με το παιχνίδι και shorts θα κάνω, οπότε μείνετε συντονισμένοι. Ναι, αυτά θέλω να πω. Και πάμε ρε παιδί μου να ξεκινήσουμε σαν πρώτο βίντεο. Λοιπόν, καταρχάς, μισό λίγο. Να πάρω εδώ πέρα κάτι πω. Α, καλά, εντάξει. Λοιπόν, και πάμε καταρχάς. Λοιπόν, πάμε πρώτα στο συνεργείο, εδώ πέρα. Λοιπόν, και πάμε να μπούμε μέσα, ρε παιδί μου, στο συνεργείο. Να σας δείξω, ρε παιδί μου, γενικά εγώ πώς είμαι εκεί πέρα, πόσα level είμαι, γενικά τι κάνω και αυτά. Να σας πω την αλήθεια, τώρα δεν πολύ πηγαίνω, αλλά ναι. Ωραία, λοιπόν, θα σας δείξω λίγο και τα αμάξια μου, γενικά που έχω. Τα οχήματά μου όλα και τα μηχανάκια μου, όλα τα οχήματά μου είναι αυτά εδώ πέρα, μα δείτε. Εντάξει, τα πιο καλά είναι τα χρυσά, όλα τα άλλα χαζομάρες είναι, αλλά τέλος πάντων. Ωραία. Από όπλα έχω αυτά εδώ πέρα. Ωραία. Και αυτά. Αυτά ήθελα να σας πω για αρχή, δεν θέλω το βίντεο να είναι πολύ μεγάλο. Αυτά και τα λέμε.